Για πες μου, τι φτιάχνουμε σήμερα? Σήμερα θα κάνουμε μία κρεατόπιτα. Όλες οι γιορτές έχουν τη χάρη τους. Το πρόβιο είναι ο βασιλιάς. Backstage. Για πες μου, τι φτιάχνουμε σήμερα? Σήμερα θα κάνουμε μία κρεατόπιτα. Τη φτιάχναμε τώρα τα Χριστούγεννα, την Πρωτοχρονιά. Αφού το φάει αυτό το φαγητό είχαμε. Αντί για βασιλόπιτα, βάλαμε το φλουρί. Βάζαμε και άλλα ξυλαράκια από κλίμα. Αυτό είναι για τα πρόβατα, εκείνο είναι για τα χωράφια, εκείνο είναι για... Τα βάζατε μέσα στην πίτα? Μέσα στην πίτα, ξυλαράκια. Μεγάλο δεν τα φάμε. Και όποιος του βρίσκει, εκείνος αγαπάει τα πρόβατα, εκείνος πήρε τη σακούλα του, χρήμα δηλαδή. Όποιος έβρισκε το φλουρί. Όταν για τον Μπέλ, αυτός θα πιει κρασί. Ναι, παραμονή φτιάχνουμε, δεν έχουμε για την άλλη μέρα. Πηγαίναμε στην εκκλησία, γυρίζαμε και τη βρίσκαμε έτοιμη, το κουμπάρι μας, την πίτα μας. Θα ανοίξουμε τα φύλλα, αλλά θα τα ψήσουμε, θα τα έχουμε έτοιμα ψημένα. Το ριζάκι μας, το ζουμάκι από το κρέας, θα βάλουμε το κρεατάκι μας. Πρόβιο είναι το καλύτερο. Τότε με το κόκκολο το βάζαμε. Τώρα εγώ το έβγαλα το κόκκολο. Άρα πόσα φύλλα θα στρώσουμε κάτω τώρα? Εδώ 4 φύλλα θα στρώσουμε. Και μετά θα βάλουμε τα ψημένα. Και μετά από πάνω θα βάλουμε άλλα 3-4. Για θύμισέ μου τώρα τι βάζουμε για να φτιάξουμε εδώ το φύλλο. Αλεύρι, νεράκι και ζύμωμα καλό να το πετύξει για να τραβάει το φύλλο. Θα τα έφτιανα στιγμή. Έτσι είναι οι ζαγορίσιες. Τώρα βάλαμε και το τέταρτο φύλλο. Τότε θα βάλουμε ακόμα ένα εδώ. Άντε, άρα 5 κάτω. Και μετά θα βάλουμε τα ψημένα. Εσείς λέγατε στα παιδιά ότι υπάρχει Άι Βασίλης. Ναι, πώς. Τους έφερνε δώρα ο Άι Βασίλης. Κάτι σπέραμε και μέσα, δεν είχαμε τα λεφτά. Λίγα πράγματα, τι θα είχαμε. Κάνα λογάκι, κάνα τσέχαμε ένα πανταγιά. Εσύ πήγαινες για κάλαντα? Εγώ δεν έχω πάει. Δεν τα έστειλαν τα κορίτσια τότε, τα βοράκια πήγαιναν. Αλήθεια? Και κατοικημένα τα σπίτια. Ναι, εντάξει, άρα φοβόσασταν. Τα παιδιά εσύ τα πήγαινες για κάλαντα? Πήγαιναν μόνο τους. Και τι έδινε ο κόσμος τότε στα κάλαντα, έδινε λεφτά? Κάνε τη γανιτούλα που φτιάναμε στις γανίτες. Γλυκά έδιναν. Δεν έδιναν καθόλου κανένα φράγκο. Όποιος μαύρο είχε. Ωραία. Βάλαμε και το 5ο φύλλο. Ρίξαμε και λαδάκι. Κουτάλια που λύσει. Θέλουμε το κουταλάκι εκεί να πάνε. Backstage. Τι κάνεις εκεί εσύ? Τι είναι αυτό τώρα? Τα φύλλα τα ψημένα. Τα ψήσες από χθες? Άψεις από χτες και όποτε θες δεν έχουμε ανοιχτά. Άρα βάλαμε τα φύλλα τώρα που έφτιαξες εσύ. Βάζουμε τώρα το ψημένο και από πάνω το ρύζι. Από πάνω το ρύζι. Και λαδάκι. Εκεί που θέλω εγώ. Όχι εκεί που θέλει αυτό. Πόσα τέτοια φύλλα έχουμε? 6. 6 ψημένα. Πω. Και αυτό με τα φύλλα γιατί το κάνουμε, γιατί τα ψήνουμε? Να πιει το ζουμάκι, το κρέας. Δεν την έχω ξαναφάει έτσι, γιατί η μαμά την κάνει μόνο με το ρύζι μέσα. Την είδα εγώ της μάνας, μ' άρεσε καθόλου τέτοια. Τώρα θέλω και λίγο ζουμάκι. Αυτός ο ζωμός τώρα τι είναι? Το κρέας, το πρόβιο. Άρα έβρασες και το κρέας στο πρόβιο και κράτησες το ζωμό για να ραντίσουμε. Ναι. Άρα φύλλο ρύζι και από πάνω τέρμα θα βάλουμε το κρέας. Θα βάλουμε και στη μέση εδώ. Από πάνω θα το βάλουμε λίγο για μόστρα. Να σου πω, το κρέας χθες το έβρασες πόση ώρα? 1 ώρα στη χύτρα. Πω. Εδώ είναι όλη η Το νοστιμιά. κάνω με τα χέρια γιατί αυτά έδωκε ο Θεός. Και τώρα βάζουμε και το κρεατάκι στη μέση. Μην ξεχάσουμε να βάλουμε φλουρί. Είναι πρωτοχρονιά, παιδί μου. Εντάξει ρε παιδί μου τώρα, εμείς το κάνουμε για το γύρισμα. Πού τα βάζατε τα κλαράκια κι αυτά? Για εδώ το βάζω. Φλωράκια και βάζαμε και μια δικάρα που είχαμε τότε. Να σου πω, αυτά τα φύλλα πόση ώρα τα ψήσες? 2-3 λεπτά, βαρύ. Και τώρα θα βάλουμε αυτά τα 3 φύλλα από πάνω. Από πάνω και θα μάσουμε και τον πόθρο και θα βάλουμε το κρέας από πάνω στο φούρνο. Στολίζατε δέντρο εσείς στο χωριό? Κολοκύθια κάναμε, κόβαμε κανένα κλαράκι από έξω. Κάνετε κανένα θεσμένο εκεί. Από έλατο. Ο δέντρο ήταν θεσμένο. Και τι βάζατε στολίδια? Τον πρωτοχρονιά έκοβα εγώ αυτούς σκόντρα από τον ύπνο, πρώτος σου. Και πήγαινε, έκοβε ένα κλαράκι πουρνάρ και το έβανε στο τζάκι και πρατσάνε. Για το καλό το χρόνο. Πολύ μεγάλη ήταν παρκουτιά. Καλά, ναι.
Και αυτό σημαίνει ότι όσες πίθες βγάλει, τόσο καλά θα πάει ο χρόνος. Θα πάει ο χρόνος. Μελομακάρονα και κουραμπιέδες φτιάχνατε? Όχι, μωρέ μάνα μου. Στρώσαμε και το πρώτο μας φιλαράκι. Και Χριστούγεννα τι τρώγατε? Η πίτα είναι για τις γιορτές. Δεν κάνατε, σφάζατε κανένα πρόβατο να το φάτε έτσι στο φούρνο? Σφάζουμε. Τι φτιάχνουμε? Κρεμιτός, μαγειρικό. Τα σκουτάκια τα φτιάχνουμε. Που σαν τον κεμάτο χτυπάμε με ένα σκυπάρι, σλάσει ένα ξύλο και το γιάντα σαν να κοιμάσαι. Σφάζατε ένα ζώο και το εκμεταλλευόσασταν πλήρως? Όλα. Τα πάντα? Τα πάντα. Το κεφάλι, πατσιά, το φτιάχνουμε, το πατσιά, τα όλα. Ήταν καθαρά τα ζώα τότε μόνο. Τα Χριστούγεννα ή το Πάσχα σ' αρέσει πιο πολύ? Όλες οι γιορτές έχουν τη χάρη τους. Του περιμένεις ποιο είναι. Χριστούγεννα, Χριστούγεννα. Να τρέξεις γιορτές, να μαγειρέψεις, να κάνεις, να ψωνίσεις. Πώς ανταμώνται οικογένειες, τρώνε μαζί. Χριστούγεννα πηγαίνατε στην εκκλησία? Πηγαίναμε στην εκκλησία. Δεν θυμάσαι μια φορά που είχαμε πάει στην εκκλησία και δεν ήμουν μέσα στο σπίτι. Τα είχα έτοιμα εγώ. Και ήρθατε εσείς και μου είπες, τον ήβρες στον δρόμο, ρε γιαγιά. Ξεπόρτισες, πήγες εκκλησία εσύ? Πώς θα έκανα? Τώρα εμείς βάζουμε λάδι στην πίτα. Παλιά έβαζες βούτυρο? Ότι τα πρόβατα δεν ήταν τέτοια παχιά. Και βάζουμε λίγο βούτυράκι. Εδώ δεν μας χρειάζεται βούτυρο τώρα. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα? Κάτσε εσύ αυτού. Βάλουμε το κρέας τώρα. Λοιπόν, πάει και αυτό. Τι λέει το κρέας? Λέω. Τώρα θα κάνουμε τον κόθρο. Γι' αυτό βάζεις λαδάκι σε αυτά εδώ τα φύλλα. Και άμα είχε και λίγο τυράκι. Δεν μου είπες. Άμα μου έλεγες, θα σου είχα. Το θυμήθηκα εγώ. Θες να βάλουμε κίτρινο τυρί? Δείξε μας τώρα πώς γίνεται αυτός ο λεγόμενος κόθρος. Οπότε έτσι τα διπλώνεις και το κόνσεπτ είναι να τυλίξουμε το κρέας. Το κρέας εκεί μέσα. Και τώρα βάζουμε λίγο κρέας από πάνω και έτοιμο. Φούρνο τώρα. Μια ώρα θα τη φάει, θα δούμε τώρα. Γιατί η ώρα ψημένα είναι αυτά, να μάσει λίγο, να τρίξουμε κι άλλο ζουμάκι. Να σου πω, γίνεται και με άλλο κρέας ή μόνο με πρόβιο? Το πρόβιο είναι ο βασιλιάς. Τώρα έχει ψηθεί έτσι και ραντίζεις για να μην μας καεί. Να μου σκέψει μέσα, να σε χρειάζεται λίγο ζουμάκι. Μπαίνει πάλι φούρνο και... Για πόση ώρα τώρα? Αυτή είναι σχεδόν έτοιμη. Δεν είναι έτοιμη, μέσα δεν είναι. Εσύ ξέρεις.